πιο σημαντικό, Μανούλα μου, είναι να είσαι άνθρωπος. Η θάλασσα, πάντοτε η θάλασσα. Όταν τολμάς να βγεις στα ανοιχτά, η θάλασσα που σε χωρίζει είναι αυτή που τελικά σε ενώνει με τους ανθρώπους και τους πιο μικρούς απομονωμένους τόπους που αγαπάς στις ελληνικές θάλασσες. Να αφήνεις πίσω σου τη σιγουριά του λιμανιού, να βγαίνεις στα ανοιχτά, εκεί που ο άνεμος κυβερνά τη θάλασσα, μέσα στον ήλιο ή τη βροχή. Να αντιστέκεσαι στον φόβο σου τις τρικυμίες, να δίνεις νόημα στην πιο βαθιά ανάσα που πήρες, ανοίγοντας διάπλατα το θώρακά σου, μέχρι εκεί που γυμνή χτυπάει η καρδιά σου. Να τη μοιράζεσαι, να γεύεσαι στα χείλη σου, αλμύρα από τη θάλασσα. Φιλί του ωκεανού, εκείνη τη μοναδική γκριμάτσα σου. Χαμόγελο, αληθινή χαρά. Όμως, δεν χρειάζεται να υπάρχει θάλασσα για να προχωρήσει ένα καράβι. Λύθεις. Σαν σήμερα, σαν χθες, σαν κάθε ξημέρωμα από τούτο εδώ την ιστορία μας. Μπλέκεται σε ανάσες, σε λέξεις που έγιναν έννοιες, χωρίς ποτέ να ονομαστεί. Έτσι είναι η αγάπη. Δεν έχει χρώμα, αλλά είναι ουράνιο τόξο. Δεν έχει φωνή, αλλά είναι τραγούδι. Είναι απέραντη, όπως η θάλασσα και ο ουρανός μαζί, όπως οι άνθρωποι όταν κρατιούνται χέρι-χέρι. Η μέρα γεννιέται, το φως μας πλημμυρίζει, γίνεται ζωή. Κάθε ξημέρωμα και κάθε δύση, εκεί που ο ήλιος βγαίνει να ξεκουραστεί και οι βάρκες δένουν στα μουράγια, αυτή η ακαταμάχητη αγιοπελαγητική οπτασία. Αυτή που θα σε αφήνει άφωνο να αποζητάς έναν ολοκαίνουργιο ορίζοντα σε κάθε ανατολή, σε κάθε δύση. Αυτή. Ταπεινή προσφέρει. Απλή και απέρριτη. Σχεδόν θεϊκή. Θα τη βρεις ένα ποτήρι ρακί στο σπίτι της κυρίας Μαργαρίτας. Στην περιέργεια της Ανούλας. Στον ενθουσιασμό της δασκάλας που στην τάξη της έχει μόνο ένα παιδί.
ακόμα αντυχεί στα αυτιά μας η κάθε παιδική φωνή και όλες μαζί να γίνονται τραγούδι. Ευχή και ελπίδα που τη γράφει στην άμμο, που τη σκορπίζει θάλασσα για να τη δουν οι ναυτικοί της. Υπάρχουν και πτυχές αυτές του ανθρώπου για τις οποίες κανείς δεν μπορεί να εκφραστεί. Μέσα μας αλλά και εκεί έξω. Πέρα και πάνω από εμάς. Σε κάθε τι υπερβατικό, συχνά σαν θεϊκή εισβολή μέσα στην ανθρώπινη τρωτή μας φύση, μας προσπερνούν. Σε αυτές τις παντοδύναμες, αληθινές εικόνες, χυνόμαστε όλοι ταπεινοί, ασκητές, θεραπευτές εαυτού. Πέρα από κάθε νύχια ανθρώπινη εμπειρία, η ηθική του ανθρώπου για τον άνθρωπο αποκτά μια διάσταση προσφοράς και αλληλεγγύης. Μια προσφορά που προσδιορίζεται αμφίδρομα. Αυτό το δώρο από τα άδυτα της συνείδησης είναι από τους ωραιότερους ορισμούς της αγάπης. Τράβηξα διάβλατα την πόρτα και τότε μπροστά μου είδα την πιο χαρούμενη και περίεργη παρέα που είχα συναντήσει τότε. Και παιδικές φωνές σε όλα τα σχήματα, σε όλα τα χρώματα. Μας ταξιδεύουν από στόμα σε στόμα. Τα γέλια τους. Η ώρα καλή. Και εδώ εμείς. Ένας σκοπός. Εδώ ήρθαμε να βρούμε τροφή για το χειμώνα. Όπου υπάρχει θάλασσα, όπου ζωή. Παντού. Και τα πουλιά και αυτά μαζί μας. Αγγελιοφόροι. Μιμούνται το χώρο του ανέμου. Φτιάχνουν την άνοιξη που ζωντανεύει μυρωδιές και χρώματα. Όνειρα. Της δίνει ζωή ο άνθρωπος μέσα από τη γοητεία της ατέλειάς του. Σε αυτά τα καταμάχητα χαμόγελα κρύβεται η ευτυχία. Στεριανό το αεράκι να σου ξυπνάει ελπίδες, να αποδομεί τους περιορισμούς και να γίνεται η δύναμη που αθόρυβα προσφέρει μια γενιά στην άλλη. Αξίες που δίνουμε στα σύμβολά μας. Σύμβολα που ζουν στην καρδιά μας. Σύμβολα και συμβολισμοί που αποκτούν αξία μέσα από την ύπαρξή μας, την επαφή μας, τις φιλίες που χτίζονται αργά και
και τις αγάπες που μένουν για πάντα. Υπάρχει μια ταπεινότητα σε αυτό το αεράκι, μια συγκλονιστική απλότητα. Μια ανάσα. Ζωή. Καλό μας ταξίδι, παιδιά.